Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ βοηθητικό και δεν είναι και κάτι, πατάμε ένα κλικ και να το like. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Τώρα, με καθυστέρηση σήμερα, γιατί μετά από μια απίστευτη νεροποντή, είχαμε διακοπή ρεύματος. Οκ, εντάξει, και αυτά συμβαίνουν, αλλά εδώ είμαστε, αποκαταστάθηκε το πρόβλημα και όλα καλά, εδώ στην αγαπημένη μας παρέα. Και να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο και να υπενθυμίσω βεβαίως πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν απόλυτα στην προσωπική ιστορία του καθενός σας. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η εξέλιξη σε ένα θέμα που σε καίει. Κάτι, ό,τι και αν είναι για τον καθένα σας, έτσι. Εδώ θα δούμε τι εξέλιξη θα πάρει και θα επιλέξετε αυτές τις υπέροχες χιονονυφάδες σήμερα. Πρώτη εδώ μπορντό, δεύτερη χρυσή, τρίτη λευκή. Φυσικά με τα απαραίτητα στολίδια, έτσι, δεν είναι σκέτες. Έχουνε και τα στολίδια τους επάνω, τα πετραδάκια τους. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάνω απ' όλα. Πάμε να δούμε λοιπόν την εξέλιξη σε ένα θέμα που σε καίει. Βασίλισσα Κούπα. Λοιπόν, δική σας κάρτα, κάρτα βάσης. Άρα καταλαβαίνω ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε το βίντεο αγαπάτε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο. Πάρα πολύ. Και είναι μία αληθινή αγάπη, ουσιαστική, βαθιά, θεραπευτική, απόλυτη αγάπη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου και θέλετε να δείτε τι εξέλιξη θα υπάρχει με αυτόν τον άνθρωπο. Για να δούμε. 9 κούπα. Στο ίδιο μοτίβο θεωρώ ότι εδώ η κάρτα δηλώνει το πόσο πολύ εύχεστε να μπορείτε να είστε μαζί. Και άσος πεντάκτηνο, μάλιστα. Τώρα, είτε με τον άνθρωπο αυτόν έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να είστε και συνεργάτες, έτσι. Και το ενδιαφέρον σας σίγουρα δεν είναι πρόσκαιρο ούτε περιστασιακό. Έχει να κάνει, πραγματικά έχετε συναισθήματα για αυτόν τον άνθρωπο, σας ενδιαφέρει σοβαρά, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, και το θέμα είναι ότι ξέρετε ή βλέπετε
ότι οι εξελίξεις ανάμεσά σας είναι πάρα πολύ αργές. Γιατί ο άσος πεντάκτηνο και γενικότερα βέβαια η άση, τα πεντάκτηνα, στην ταρό, είναι κάρτες αργών εξελίξεων. Έτσι, πολύ αργών εξελίξεων, είναι και άσος, είναι πάρα πολύ χαμηλά στους αριθμούς, είναι ο πρώτος αριθμός, είναι το 1. Οπότε ίσως όλο αυτό σας έχει κουράσει και θέλετε να δείτε αν θα υπάρξει μια γρηγορότερη εξέλιξη. Για να δούμε. Θα την αφήσουμε εδώ τη Βασίλισσα Κούπα, γιατί είναι η καρτούλα σας και είναι και υπέροχη. 10 πεντάκτηνα, παιδιά. Έχει οικογένεια ο άλλος άνθρωπος. Έχει υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, οι οποίες τον κρατούν ή την κρατούν μακριά σας. 5 κούπα. Οκ. Παιδιά, σαν προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον από εσάς, έτσι το νιώθω. Άρμα. Ο τρελός, wow, ο αγαπημένος. Το 9 μπαστούνι. Και ο ακόλουθος μπαστούνι. Μάλιστα. Λοιπόν, τι έχω να σας πω για αυτόν τον άνθρωπο? Ότι δεν ξέρω αν η κάρτα η πρώτη που σας έδειξα, το 15άκτηνο, αν αναφέρεται στο ότι ο άνθρωπος αυτός έχει δική του οικογένεια ή δική της, ή αν είναι έχει κάποιες υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, οι οποίες είναι εμπόδιο ανάμεσά σας, σε πάση περιπτώσει. Με το 5 κούπα εδώ δίπλα συνειδητοποιώ ότι του λείπετε ή της λείπετε αφάνταστα. Κάποια σημαντικά εμπόδια υπάρχουν ανάμεσά σας, πέρα από αυτά που σας προανέφερα. Μπορεί να είναι μεγάλη απόσταση χιλιομετρική, μπορεί να υπάρχουν αντιδράσεις από τις οικογένειές σας. This is Greece, στην Ελλάδα ζούμε και ακόμα ισχύουν και αυτά. Παρ' όλα αυτά βέβαια, εγώ βλέπω εδώ ότι ο άνθρωπος αυτός είναι ξεσηκωμένος, παιδιά, σε πολύ μεγάλο βαθμό, ή ξεσηκωμένη για τους κυρίους της παρέας. Εδώ έχουμε τον τρελό που αναφέρεται στο καινούριο ξεκίνημα. Όμως θέλω να σας έτσι λίγο χτυπήσω ένα καμπανάκι, ανεξαρτήτως του τι τελικά θα δούμε ως αποτέλεσμα. Το 9 μπαστούνι που εμφανίστηκε εκεί μας δηλώνει ότι μπορεί να είναι ο άνθρωπος αυτός να έχει πληγές από προηγούμενες σχέσεις, να κρατά μια αμυντική στάση απέναντί σας, να κάπως περίεργη, έτσι λίγο, δηλαδή όταν έχουμε πληγές από προηγούμενες σχέσεις ή γενικότερα στη ζωή μας, δυστυχώς τις βγάζουμε στις σχέσεις μας. Αυτό θέλω λίγο έτσι να το δείτε, αν και εφόσον ισχύει, αλλά εγώ βλέπω εδώ ότι το καινούριο ξεκίνημα μας δηλώνεται πολύ έντονα, γιατί έχουμε τον τρελό, μας δηλώνεται λοιπόν με μεγάλη αρκάνα, και έχουμε και τον ακόλουθο μπαστούνι, που είναι επίσης μια πολύ ενδεικτική κάρτα για τα καινούρια ξεκινήματα και μάλιστα με πάθος, με ενθουσιασμό και όλα αυτά τα ωραία. Για να δούμε όμως. Μάλιστα, να το ζευγαράκι μας, Βασίλισσα Κούπα και Βασιλιάς Κούπα, πάρα πολύ ωραία εξέλιξη λοιπόν, η οποία όντως δεν θα είναι άμεση. Βασιλιάς Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία, είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, και εδώ είπαμε με τη Βασίλισσα Κούπα έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου. Το ζώδιο του Καρκίνου το έχουμε 2 φορές στο άνοιγμά σας, γιατί το έχουμε και με το άρμα.
Λοιπόν, τώρα, η αλήθεια είναι ότι μέσα από μία δυσκολία, πραγματική δυσκολία της άλλης πλευράς, θα γίνει και μια πολύ βαθιά συνειδητοποίηση ότι ναι, υπάρχουν αυτά τα εμπόδια, τα όποια εμπόδια υπάρχουν ανάμεσά σας, αλλά από την άλλη υπάρχει και αγάπη, έτσι, γιατί το να δούμε αγάπη από τη δική σας πλευρά και να εμφανιστεί και από την άλλη πλευρά, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν, γίνεται αυτή η συνειδητοποίηση ότι ναι, υπάρχει αγάπη, άρα πρέπει να κάνουμε υπομονή, να λυθούν κάποια θέματα και να είμαστε μαζί. Αυτή την εξέλιξη βλέπω εγώ εδώ για σας, η οποία ναι, πραγματικά είναι μια πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Εννοείται ότι πάντοτε χαίρομαι πάρα πολύ όταν έχουμε θετική εξέλιξη στα ανοίγματα. Δυστυχώς δεν μπορώ πάντοτε να το πετυχαίνω, γιατί δεν επιλέγω τις κάρτες. Ό,τι ανοίξω, εδώ μπροστά σας γίνονται όλα. Λοιπόν, βέβαια, σας λέω και πάλι, δεν είναι κάτι που θα γίνει αύριο το πρωί. Γιατί υπάρχουν κάποια στάδια τα οποία πρέπει να ολοκληρωθούν, να λυθούν κάποια προβλήματα προφανώς ανάμεσά σας για να καταλήξετε εδώ. Και αυτό το εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό, ο τρόπος με τον οποίο μας παρουσιάζεται, γιατί έχουμε βασιλιά και βασίλισσα. Κούπα και κούπα, βασίλισσα κούπα, βασιλιάς κούπα. Οπότε πραγματικά είναι το ζευγάρι της αγάπης, ίδιες ενέργειες, έτσι, ηρεμία, καλλιτεχνικές τάσεις, ρομαντισμός, τρυφερότητα, ευαισθησία, ενσυναίσθηση, θεραπεία. Πραγματικά υπέροχες ενέργειες. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τις εξελίξεις στο θέμα που σε καίει. Για να δούμε. Τρία κούπα. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Τώρα έχουμε δύο κατευθύνσεις εδώ. Το 3 κούπα γενικά είναι μια κάρτα με πάρα πολύ ευχάριστες και πάρα πολύ θετικές ενέργειες. Δείχνει πραγματικό συναίσθημα, δείχνει τους έτσι στενούς δεσμούς που μπορεί να έχετε που μπορεί να έχετε δημιουργήσει με έναν άνθρωπο. Αυτό είναι το ένα κομμάτι και πιθανότατα να περιμένετε ακόμα και να σας κάνει πρόταση γάμου. Η άλλη κατεύθυνση είναι, επειδή έχουμε τριάρι εδώ, ότι μπορεί να αναφέρεται στην ύπαρξη τρίτου προσώπου. Και να παρακολουθείτε βεβαίως αυτό το άνοιγμα για να δείτε τι εξελίξεις θα υπάρξουν. Υπό τη σπαθή. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Διδύμων. Θεωρώ ότι πολύ πιθανό είναι να πιστεύετε έτσι, ή να νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί και θέλετε να αποκατασταθεί αυτή η αδικία φυσικά, να δικαιωθείτε και να έρθουν και κάποιες αλλαγές στη ζωή σας, στη σχέση αυτή, προφανώς θετικές βέβαια. Και 6 κούπα. Η αλήθεια είναι ότι ο συντονισμός, τουλάχιστον εδώ στις πρώτες ενέργειες, είναι εξαιρετικός. 6 κούπα είναι η κάρτα της επανασύνδεσης.
Οπότε ναι, έτσι υπάρχει μία απίστευτη και εξαιρετική ροή μέχρι στιγμή στο άνοιγμά σας. Πάμε να δούμε τι θα γίνει με την άλλη πλευρά. Κρατάμε εδώ την καρτούλα σας. Ακόλουθος μπαστούνι. Άσος σπαθί. Σελήνη. Υπότης κούπα. Μάλιστα, μάλιστα. Δέκα πεντάκτηνα. Και βασίλισσα πεντάκτηνο. Πολύ ωραία. Για να δούμε τι γίνεται εδώ λοιπόν με την άλλη πλευρά. Για να δούμε. Έχουμε έναν ακόλουθο μπαστούνι όπως σας είπα, ο οποίος δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα. Γιατί προφανώς δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, έτσι. Από την άλλη θέλει να κάνει κάποια ξεκαθαρίσματα. Τώρα δεν ξέρω αν θα τα κάνει, θα το δούμε στην εξέλιξη με τις επόμενες καρτούλες που θα ανοίξω, γιατί έχουμε μία σελήνη. Η σελήνη είναι μία κάρτα που δείχνει και φοβίες και ανασφάλειες και ονειροπολίσεις. Έχει πολλά τέτοια η σελήνη. Είναι ασταθής, γιατί η σελήνη έχει φάσεις και δεν είναι ποτέ σταθερή. Δείχνει πολύ έντονα ψυχικές εντάσεις, να το πω και έτσι. Υπότης κούπα βέβαια, σίγουρα εδώ ο υπότης αυτός δεν κρατιέται, τον βλέπετε εκεί, το άλογο είναι έτοιμο να βγει στους δρόμους, να τρέξει, να έρθει κοντά σας. Αλλά έχουμε ένα 10 πεντάκτηνο που είναι μία κάρτα που συνδέεται παραδοσιακά με την οικογένεια. Δηλαδή είτε ο άνθρωπος αυτός έχει δική του οικογένεια ή δική της, είτε κάτι έχει να κάνει με... ή μπορεί και εσείς, να μην σας βγάζω απ' έξω, γιατί σε εσάς είδαμε εδώ το 3 κούπα. Και επίσης μπορεί όλο αυτό να έχει, μπορεί να αναφέρεται και στην πατρική οικογένεια και ίσως να αναφέρεται σε μητέρα. Δηλαδή, αν δεν είναι σε γάμο ούτε εσείς ούτε η άλλη πλευρά, ίσως υπάρχουν κάποια θέματα με τη μητέρα του ή της. Να δούμε λίγο τι ζώδια έχουμε. Έχουμε το ζώδιο του καρκίνου, το ζώδιο των ιχθύων και το ζώδιο του εγώκερο. Αυτά από ζώδια και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Τι εξελίξεις θα υπάρξουν. Γιατί ναι μεν υπάρχει πρόθεση, αλλά μετά εμφανίστηκαν και τα εμπόδια. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το άνοιγμα και αυτό το άνοιγμα, γιατί το ανέφερα και στο πρώτο, και αυτό για προσωπικό μου κάνει, παιδιά. Σε όποιον έτσι από εσάς ανταποκρίνεται, χαλάλη σας. Εύχομαι να δούμε μια θετική εξέλιξη. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί ξανά έχω πάλι κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει γάμο. Και έχω και αυτό τον πύργο εδώ, ο οποίος βέβαια περισσότερο από οτιδήποτε άλλο εδώ μου δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός πάρα πολύ σκέφτεται το χωρισμό σας και τον ενοχλεί ή την ενοχλεί αφάνταστα το ότι δεν είστε μαζί και κάπως παίρνει μια σημαντική απόφαση, έτσι, γιατί στην κλασική ταρό η συγκεκριμένη κάρτα απεικονίζεται με αυτόν τον άνθρωπο να είναι στο κρεβάτι εκεί και με τα 9 σπαθιά. Εδώ παίρνει το σπαθί και πάει να σκοτώσει τους δράκους του, έτσι, και οι δράκοι μας είναι οι φόβοι μας. Άρα, μία ακόμη καρτούλα
για να δούμε τελικά θα τους σκοτώσει τους δράκους του ή όχι. Δεν μας απαντούν ρε παιδιά οι κάρτες, θα ανοίξω κι άλλη κάρτα. Δεν μας απαντούν. Οκ, εντάξει, συμβαίνουν και αυτά κάποιες φορές, τι να κάνουμε. Πάμε πάλι, άλλη μια προσπάθεια. Θα τους σκοτώσει τους δράκους του ή τους δράκους της. Μάλιστα. Ναι, η απάντηση εδώ είναι ναι, παιδιά. Απλώς θα ήθελα να το δούμε με μία άλλη κάρτα για να είμαι ειλικρινής. Μια και αυτή η κάρτα εδώ έχει ταυτιστεί πάρα πολύ, είναι νιάρη, συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας και έχει ταυτιστεί πραγματικά πάρα πολύ με τη μοναχικότητα κατ' επιλογή, με τον άνθρωπο που του αρέσει πάρα πολύ να είναι μόνος του. Το έχει επιλέξει, έτσι του αρέσει ή της αρέσει. Όμως, από την άλλη δεν μπορώ να παραβλέψω το γεγονός ότι έκανα μία ερώτηση πολύ ξεκάθαρη αν θα σκοτώσει τους δράκους του ή τους δράκους της και σίγουρα αυτή η κάρτα που είναι μία από τις πιο θετικές που έχουμε στην Ταρό είναι ένα τεράστιο ναι. Άρα, ναι, θα σκοτώσει τους δράκους και θα επιστρέψει κοντά σας. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε εδώ την wow αλλαγή, παραδείγματος χάρη αν είναι σε γάμο, ότι θα φύγει από το γάμο κλπ. Έτσι. Έχουμε μέχρι την επιστροφή. Γιατί είναι πάρα πολύ έντονο στο άνοιγμα το στοιχείο είτε του γάμου είτε των υποχρεώσεων προς την πατρική οικογένεια. Γι' αυτό σας λέω δεν εμφανίστηκε μία κάρτα η οποία να σας πω ότι όλα θα αλλάξουν, αλλά έχουμε την επιβεβαίωση μέχρι την επιστροφή ότι θα εμφανιστεί και πάλι στη ζωή σας. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε την εξέλιξη σε ένα θέμα που σε καίει. Ο τρελός. Αυτή η πολύ πολύ αγαπημένη μου καρτούλα. Μεγάλη αρκάνα. Το ξεκίνημα, παιδιά. Το ξεκίνημα, έτσι. Είναι η γέννηση με την έννοια ότι το ταξίδι ξεκινά. Κάτι καινούριο γεννιέται. Αυτή είναι η δική σας επιθυμία βέβαια, μια και είμαστε σε δική σας κάρτα. Είναι κάρτα βάσης. Και θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε ένδειξη να σας πω θέλετε να είναι στα αισθηματικά σας ή στα επαγγελματικά σας. Θα το δούμε στην εξέλιξη που θα κατευθυνθεί. Βασίλισσα Σπαθή εδώ. Θέλετε να πάρετε κεφάλια μου φαίνεται και να προχωρήσετε τη ζωή σας παρακάτω. Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της εντιμότητας, της ηθικής. Είναι ο άνθρωπος που θα πει τα πάντα έξω από τα δόντια. Δεν την ενδιαφέρει αν θα σας πληγώσει, αν τίποτα από αυτά δεν την ενδιαφέρει. Την ενδιαφέρει όμως να διαλύσει κάθε ψευδαίσθηση. Θέλει να βγει η αλήθεια στο φως και θα μείνει κοντά σας, συμπαραστάτης
και θα σας βρει και λύσεις. Άρα είναι πολύτιμη στη ζωή μας αυτή η βασίλισσα, που μπορεί βεβαίως να είναι και άντρας, μπορεί να είστε και εσείς. Και δικαιοσύνη. Δεύτερη φορά, παιδιά, το ζώδιο του ζυγού, έτσι, και δίπλα-δίπλα κιόλας. Δίπλα-δίπλα. Το έχουμε και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Σίγουρο είναι ότι θέλετε και να αποκαλυφθεί η αλήθεια και να δικαιωθείτε. Γιατί προφανώς έχετε αδικηθεί πάρα πολύ. Πάμε να το δούμε όμως, πάμε να το δούμε και το εύχομαι, πραγματικά το εύχομαι. Εδώ κρατάμε τη δική σας καρτούλα, εννοείται. Τροχός της τύχης, οκ. 9 σπαθιά. Αρχιέρεια. Ακόλουθο σπαθί. Πολλά σπαθιά, παιδιά, στο άνοιγμά σας, Τι γίνεται? Βασιλιάς κούπα. Άντε να δούμε και λίγο συναίσθημα. Γιατί και 10 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Δεν πειράζει, ας τη βάλουμε εδώ. Αυτή την υπέροχη κάρτα που είναι το 10 πεντάκτηνο και αφήνουμε εκεί και τον τρελό. Λοιπόν, να σας πω, θεωρώ ότι μάλλον και εσείς προς το αισθηματικό πάτε, το άνοιγμά σας. Η άλλη πλευρά, που εδώ έχουμε και το βασιλιά κούπα βέβαια, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Καθαρά ζώδια δεν έχουμε άλλα, παιδιά. Λοιπόν, έχουμε μόνο αυτό. Πέρα όμως από τα ζώδια, έτσι κι αλλιώς, έχουμε τον τροχό της τύχης. Δηλαδή θεωρώ ότι σίγουρα αυτός ο άνθρωπος σκέφτεται, και το ότι σκέφτεται απεριόριστα και βασανίζεται μας το δηλώνει και το 9 σπαθί, πώς μπορεί η κατάσταση ανάμεσά σας να αλλάξει, να έρθουν τα πάνω κάτω και να είστε μαζί. Είναι πάρα πολύ έντονο αυτό στο άνοιγμα, δηλαδή μπορεί να μην έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή αυτή τη στιγμή, αυτό πιστεύω. Μπορεί να σας έχει πει και κάποια ψεματάκια βέβαια, έτσι. Θα γίνουν αποκαλύψεις, μπορεί να σας παρακολουθεί, είναι μια πολύ περίεργη υπόθεση εδώ και αυτό σαν προσωπικό μου κάνει. Σήμερα δεν ξέρω τι γίνεται, είμαστε υπό την επίδραση της Πανσελίνου ακόμα προφανώς, και κάνω προσωπικά ανοίγματα σε κάποιους από εσάς. Υπάρχει όμως και αγάπη. Πολύ μπερδεμένη υπόθεση, πραγματικά πολύ μπερδεμένη υπόθεση, και υπάρχει εδώ, δεν ξεχνάμε και το 10 πεντάκτηνο, σε καμία περίπτωση, γιατί μπορεί να μας δίνει κάποιες σημαντικές πληροφορίες. Ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι σε γάμο, εν τω μεταξύ είναι και αυτό απίστευτο σήμερα, επαναλαμβάνω κάποια πράγματα ξανά, σαν να έχω φτιάξει μια κασέτα και την παίζω. Και παίζει κασέτα, πού τη θυμήθηκα, λοιπόν. Το πάλε ποτέ στα παιδικά μας χρόνια. Μπορεί λοιπόν να είναι σε γάμο ή να έχει υποχρεώσεις απέναντι στην πατρική οικογένεια, ή να είστε εσείς σε γάμο και βεβαίως το θεωρεί ένα πάρα πολύ σημαντικό εμπόδιο. Για να δούμε τι εξελίξεις θα μας δώσουν οι καρτούλες μας. Πύργος. Μάλιστα. Οκ. Πύργος, παιδιά, δύσκολη κάρτα, έτσι. Δεύτερη φορά βασίλισσα σπαθί. Και 10, ανοίξαμε τα δύο καλύτερα δεκάρια στην Ταρό. Που βέβαια και τα δύο δηλώνουν την οικογένεια, το σπίτι, το σπίτι με την έννοια του οικογενειακού σπιτιού, έτσι. Λοιπόν, ξεκαθαρίσματα, αλήθειες, αλλά τελική απόφαση, και αν
κάτι θα αλλάξει και θα κάνετε τελικά το καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Δεν μου το έχουν απαντήσει οι κάρτες. Μου δηλώνουν προβλήματα. Για να δούμε. Θα γυρίσει ο τροχός, ναι ή όχι? Παιδιά, όχι. Δεν θα γυρίσει ο τροχός, τουλάχιστον όχι ακόμα. Είναι πολύ εντυπωσιακό στο άνοιγμά σας, έχω ανοίξει διπλές κάρτες, δηλαδή η Βασίλισσα Σπαθί είναι 2 φορές. Την είδαμε στις πρώτες ενέργειες, τη βλέπουμε και εδώ. Ο Ακόλουθος Σπαθί 2 φορές. Οπότε είναι πραγματικά μια δύσκολη ιστορία, η οποία προς το παρόν δεν πρόκειται να αλλάξει, δεν πρόκειται να έρθει κάποια εξέλιξη ανάμεσά σας, η οποία θα αντιστρέψει πραγματικά όπως ακριβώς γυρίζει ο τροχός. Και θα σας πω ότι η εμπειρία μου, μετά από τόσα χρόνια και από τόσες χιλιάδες ανοίγματα που έχω κάνει, μου λέει ότι πολλές φορές όταν εμφανίζεται ο τροχός της τύχης σε ένα άνοιγμα, σε αυτή τη θέση, έτσι, που μας παρουσιάζει την πλευρά ενός άλλου ανθρώπου, πολλές φορές είναι η ευχή του ανθρώπου αυτού να γίνει κάτι από εξωτερικούς παράγοντες. Πώς λέμε, να γίνει ένα θαύμα, να βρεθεί ο απομηχανής Θεός, κάτι τέτοιο. Εκεί λοιπόν, εκεί έχω καταλήξει, γιατί πραγματικά οι κάρτες Μεγάλης Αρκάνας δεν είναι βοηθητικές όταν κάνουμε ανοίγματα έτσι αισθηματικά κλπ. Οι περισσότερες τουλάχιστον. Έτσι, γιατί εντάξει, εδώ ο τρελός μια χαρά μας έκατσε, αλλά είναι δική σας καρτούλα. Οπότε, προφανώς έτσι, και εδώ έχουμε το Βασιλιάς Κούπα. Γενικά οι κούπες είναι οι πιο παθητικές. Ενισχύεται αυτή η ερμηνεία με την αρχιέρεια, γιατί και η αρχιέρεια είναι παθητική. Οπότε είναι σαν να έχει γίνει μία παύση, τουλάχιστον εξωτερικά, μέσα του όμως ή μέσα της, η μάχη είναι τεράστια, να ξέρετε. Σκέψεις, προβληματισμός, αλλά όχι δράση, όχι πράξεις. Τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, έτσι, γιατί εγώ είμαι κάθε μέρα εδώ κοντά σας και θα συνεχίσω να είμαι όσο μου το επιτρέπει ο Θεός και μπορεί να δούμε κάτι εντελώς διαφορετικό μια άλλη φορά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.